Αυτό εδώ είναι το χωριό μου, Αλφα. Εδώ είναι που γεννήθηκα, που αναθράφηκα, κριτικός. Εδώ είναι το σχολείο που έμαθα τα πρώτα γράμματα. Η γνώριμη γειτονιά, γνώριμοι ανθρώποι. Και τώρα μια συνάντηση με το φίλο μου, συνεργάτη επί χρόνια πολλά, τον Νίκο Τομανιά, που μαζί κάναμε πολλές επιτυχίες, πολλά γλέντια, τουρνέ στην Αμερική, τουρνέ στον Καναδά, στην Ευρώπη επανειλημμένος, και το 1/4 της ζωής μου μαζί του. Ο πραγματευτής πραγματιές πουλώ και στον νόμο μου αμαρτίες μιας αγάπης που βάλω. Κουβαρίστρες, βελονάκια, ψηλικά πολλόλογιο, πήρα δρόμους και σοκάκια την αγάπη μου να βρω. Σε μια γειτονιά είχα μια αγαπητικιά, 10 χρόνια πάρε τώρα που δεν την ξαναδά πια. Μαντιλάκια, τσιμπιδάκια, ψηλικά πολλόλογιο, το πλανόδιο θα κάνω, μήπως και την ξαναδώ. Χώρες και χωριά σαν τα έρημα πουλιά, θα γυρίζω, αχ, να φωνάζω τη δική μου καταδικά. Το ιστορικό της ράτσας μου, αρχινά κατά πώς έχω πληροφορηθεί, από το 1827 σε μια μάχη στις 18 του Μάη με το Χατζημιχάλη Νταλιάνη στο Φραγκοκάστελο, κάπου εκεί, το Σφακιό, σκοτώθηκε σε αυτό το πόλεμο με τον Μουσταφά Πασά ένας μανούσος μουντάκης από τον Καλλικράτη, και αυτός ήταν ο πατέρας του παππού μου, του Σφακιανό Μιχάλη. Ύστερα από οικογενειακούς λόγους και με άλλες οικογένειες από εκεί, από το Καλλικράτη, με τόκισαν, γιατί αυτοί ήταν πάρα πολύ δυνατοί ανθρώποι ως φαίνεται, 9 λέει στον αριθμό αδερφοί, και πήγανε άλλοι στο Κεφαλά, άλλοι στα Χανιά και άλλοι ήρθαν στα Ρεθεμιώτικα, και συγκεκριμένα στην Αλφά που γεννήθηκα εγώ το έτος 1926 από ένα πατέρα Νικόλα Μουντάκη ή Κελαϊδί, έτσι τον ονόμαζαν στο παρατσούκλι του. Ήταν, λέει, ένας καλός γλετζές από ό,τι μου λένε, πολύ μερακλής, έπαιζε λίγο λύρα, αλλά δεινός χορευτής και τραγουδιστής. Ο μεγάλος μου αδερφός επίσης έπαιζε ωραία λύρα, ο Νικίστρατος, και εν συνεχεία γεννήθηκα εγώ στις 10 του Φλεβάρι. Μέρα αξέχαστη, λέει, γιατί κρατούσα και το όνομα του Αγίου, αλλά με είχε τάξει ο πατέρας μου, πιστεύοντας τότε στα ιδανικά και στα ιερατικά,
με τη μάνα μου να με βαπτίσουν στα Αρκάδια εφόσον θα γίνω ασερνικό κοπέλι. Ύστερα από 6 γένες γερικά παιδιά. Όπως έγινε λοιπόν, γεννήθηκα Κωστής. Το σταγνοστάτη που πολλές φορές κουβαλούσα το νερό. Στον έχουμε σπάσει. Πήγε να με δωρηθεί. Έγινε η βάφτιση στα Αρκάδη και η ανατροφή μου στο χωριό στην Αλφά. Ένα χωριό με καλή αρχιτεκτονική, μέσα σε καλούς μερακλείδες, σε πάρα πολλοί ανθρώπους αξιόλογους της μουσικής, όπως ο Στουμπούρης, ο Μουντάκης ο Νικίστρατος, ο Καφάτος ο Δημήτρης, ο Νίκος ο Καλιγιάννης και πολλοί άλλοι. Μετά τη βάπτισή μου αυτός ο μεγάλος μερακλής, όπως λένε, ο πατέρας μου πέθανε τον Απρίλιο του 1926, τον ίδιο δηλαδή χρόνο. Ακρομεγάλωνα κάτω από τις στερήσεις και την ορφάνια, με τη βοήθεια της μάνας μου, με τα 7 στον αριθμό παιδιά χωρίς πατέρα. Ηρωίδα μπορώ να την ονομάσω σήμερα. Με άριστη ανατροφή παρά τις αντιξοότητες της εποχής του χρόνου και του τόπου. Με σταθμούς στη ζωή μου ορισμένα περιστατικά που ποτέ δεν ξεχνώ. Γι' αυτό και πάντα με υπομονή και καρτερία αντιμετώπισα την όλη πορεία της δουλειάς μου και στο επάγγελμα και στην κοινωνία και στην προσφορά και στις κινήσεις μου και στους πειρασμούς και στο ήθος και στην ευθύνη σε όλη την πορεία της ζωής μου. Τα λέω όλα αυτά για να μπω στο θέμα. Όλοι μου οι δάσκαλοι ήταν πάρα πολύ καλοί, γιατί δασκάλες δεν είχαμε εκείνη την εποχή στο χωριό μου. Μέχρι την 3η τάξη με διάβασε ο Χριστοφάκης, Χρήστος από τις Μέλαμπες. Έπαιζε ωραίο μαντολίνο. Μετά έγινε παπάς. 4η και 5η τάξη με διάβασε ο Αλισανδράκης ο Μανώλης από τον Πλάτανο Αμαρίου. Για 6 μήνες όμως αντικαταστάθη από κάποιον Γιώργη Σαλούστρο από τα Νόγια, καλός μερακλής, καλός επιστήμονας, καλός δάσκαλος. Εγώ άρχισα τότε στην 5η τάξη να τραγουδώ και να χορεύω καλά. Μπορώ να πω τέλεια. Γι' αυτό και με αγαπούσε πολύ. Ήρθε στο επόμενο σχολικό έτος ο Παπαμανώλης από τον Αΐμωνα. Εγώ όμως που έχασα το φίλο μου το Σαλούστρο έκλαιγα από τον καημό μου που έχανα το γλέντι. Το 1938 τελείωσα το δημοτικό και ήθελα να δώσω στο ημιγυμνάσιο στο Πάναρμο, διότι ήμουνα σχετικά καλός μαθητής. Έδωσα και πέτυχα, όμως δεν πήγα ποτέ, γιατί οι συνθήκες δεν μου το επέτρεψαν. Η απόσταση μεγάλη, η φτώχεια πελώρια. 1938 λοιπόν και εγώ με τα άλλα παιδιά, πόντο τραγουδώντας, σφυρίζοντας, φωνάζοντας, χορεύομαι, ξυπόλυτοι, άλλοι ρυθμικά και άλλοι σαν τους τραβοσουλιάδες, μικροί και μεγαλύτεροι, άτεχνα, ανώριμα, άτσαλα, κακόγουστα. Ποτέ όμως δεν τους περιγελούσα εγώ και εγώ που καταλάβαινα το σωστό, διότι δεν επιτρέπεται. Ποτέ δεν ανταπόεδα το χλεβασμό ή το γέλιο που εμένα εχάριζαν απλόχερα σε άλλα ζητήματα πιο σοβαρά. Πληγωμένη ψυχή μου, αλήθεια, τα αντιμετώπιζα χωρίς κακία, με πολλή υπομονή και χωρίς να δείξω δυσφορία ή νεύρα, διότι όταν αντιδράσεις διαφορετικά πρέπει να είσαι έτοιμος και για κάθε αποτέλεσμα. Και αυτό το αποτέλεσμα πρέπει να το μετρήσεις προηγουμένως τι θα βγει. Άσε λοιπόν τον άλλο να χαρεί, να διασκεδάσει τη χερεκακία του, αν την εννοεί έτσι ή έστω και έτσι. Μην κοιτάζεις τι κάνει ο άλλος για σένα, εσύ τι θα κάνεις για αυτόν. Η πρώτη μου γνωριμία με τη λύρα ήταν ένα ταμπλί που το είχε ένας ξαδερφός μου, Νικολογιωργάκη τον λέγανε μάλιστα, Μουντάκης Γιώργης, που κάθε άλλο παρά λύρα. Αυτός το λέγανε λύρα, μα δεν ήταν. Ένα ταμπλί σκαμμένο και του είχε πάνω 2-3 λουριά για χορδές, μια βίτσα που φτιάξαμε με ένα γιαδοξάρι
με κάτι τρίχες από το γαϊδάρο την ουρά και παίζαμε. Πολλά παιδιά και εγώ μαζί. Εγώ κάτι εκατάφερνα. Άλλαξα αυτό το ταυλάκι που ο ξάδερφός μου το έλεγε λύρα με μια πιο σιλοπομένη που τη βρήκα πεταμένη σε ένα καναμπέ της θειάς μου μαζί με τις παλιοπαντόφλες και την ορδίνιασα και έπαιζα με αυτή σιγά σιγά κανένα 2 χρόνια μεταξύ μας τα παιδιά σε παρέες για το κέφι μας, για το μεράκι μας. Αυτή ήταν για μας η ξεφάντωση, η συναυλία, το θέατρο, ο κινηματογράφος και η τηλεόρασή μας. Μέγα γεγονός δε όταν έφερε η χωριανή μας μαμή το πρώτο χωνόγραφο, το γραμμόφωνο, στο χωριό με 5 δίσκους. Θυμάμαι του Αΐμνης του Ροδινού, του Καρεκλά, του Άντωνο Γεωργάκη, Καραβίτη και Καλογερίδη. Πόσο ρίγος ένιωθα ακούγοντας αυτές τις μελωδίες, πως πετούσε η καρδιά μου με αυτούς τους δαχτυλισμούς και τα όμορφα γυρίσματα, τους αυτοσχεδιασμούς και τα γλυκά μοτίβα τους. Για μένα ανοίγανε αλήθεια οι ουρανοί, θαρώ σαν εγρήκουνα το γλυκό τραγούδι του Μπαξεβάνη, του Γιάννη του Μπερνιδάκη, του Ρεθερνιώτη. Ήτανε λατρεία, ήτανε κάτι που με συγκινούσε. Κοιμόμουν και ξυπνούσα με τέτοια ακούσματα. Μου έγιναν βιώματα, μου έγιναν τροφή. Και στο τέλος ας μην θεωρηθεί υπερβολή κτήμα μου. Ήρθε η εποχή που ο μαύρος χρόνος με το 1940. Πόλεμος, αδέλφια γαμπροί, μπαρμπάδες, επιστράτευση γενική, όλοι στην πρώτη γραμμή. Και σε λίγο θύματα. Πυκνό σκοτάδι στα χωριά, ούτε λίχνος, μαύρο μαράζι στις καρδιές και στα χείλη, το φαρμάκι αντί για χαμόγελο. Και αντί τραγούδια κλάματα και μυρολόγια. Πού να παίξω, τι να κάνω. Τουφεκισμοί, διώξεις, φυλακές, σύρματα. Κάτω από αυτές τις συνθήκες διάβαιναν και περνούσαν τα χρόνια της κατοχής. 1943-44 δειλά αρχίζαμε να μονομεριάζουμε πάλι. Μεγαλώναμε η παρέα μας. Είχαμε γίνει ήδη ντελικανίδες, 17-18 χρονών, 20 χρονών οι μεγαλύτεροι. Διψούσαμε για ξεφάντωση. Και με τα 10 φυλακή και με τα 500 που λέμε. Από το φτιάξαμε τα Κοίταξε, πώς πάντα γεράματα. Κάτσε ήσυχος. Καλά είσαι. Κοντά σου τα χέρια σου, καλά πάμε. Εσύ βλέπω και γέρασες. Εγώ, Ναι. εγώ παίρνω τα 40. Εδώ δηλαδή τα πιάνω, δεν τα παίρνω. Η πρώτη μου λύρα είναι μια ολόκληρη ιστορία. Το 1938-39 που πρωτογνώρισα το Ρέθυμνο, παιδί, είδα σε ένα μαγαζί μια λύρα, τεράστια σε μέγεθος 1 μέτρο, σε μια βιτρίνα. Αυτή ήταν του Παπαδάκη φτιάξιμο, έργο τέχνης δηλαδή. Κάποιος τσαγκάρης από το χωριό μου είχε πάρει από αυτόν μια λύρα σχετικά καλή. Αυτός ο τσαγκάρης ήταν το πιο μεγάλος από μένα και έπαιζε λύρα και του είπα λοιπόν μια μέρα να μου πουλήσει τη λύρα του αν δεν του χρειάζεται. Μου λέει θα σου την πουλήσω 1 αρνί και 5 κάδε στήρι. Ήταν 1943 ξέχαστα. Τα λεφτά δεν περνούσαν, αλλά η καημένη μητέρα μου δεν ήθελε να μου χαλάσει το χατήρι. Και η εποχή κακή, για λύρες είμαστε τώρα μου λέει. Τότε έβαλα τα μεγάλα μέσα. 5-6 ντελικανίδες, ξαδέρφια, φίλοι. Θιά από εδώ, θιά από εκεί, καταφέραμε τη μητέρα μου και παίρνω τη λύρα. Ήταν για μένα η αγορά του αιώνα. Σαν να μου χάρισαν την Κρήτη και κάμποσα νησιά γύρω-γύρω. Μου άρεσε να πιάνω ύστερα τη λύρα και να βγάνω σιγά σιγά το δικό μου τρόπο, τη δική μου ψυχή, το δικό μου εαυτό και χαρακτήρα, τη δική μου σφραγίδα. Πού συντροφιά, πού αποσπερίδα, πού παρέα, πού κρασί, χορός, πανηγύρια, χαρές και ξεφαντώματα και μουντάκες μέσα. Το χωριό Αρφά και γενικά το κάτω Μιλοπόταμο που ανατράφηκα έχει βγάλει καλούς λετζέδες, μερακλίδες, χορευτάδες και τραγουδιστάδες αξιόλογους, στιχουργούς και κάθε είδους μαστόρους που κράτησαν και διατήρησαν μια παράδοση στη λαογραφία του τόπου μας. Έζησα αξιόλογους, μαντιναδολόγους, χορευτάδες, μερακλίδες που σήμερα, ας με συγχωρήσουν οι νεότεροι, δεν έχουν αυτή την ευαισθησία στο παίξιμο των οργάνων.
στη φρασεολογία του συντακτικού, του στίχου, το σεμνοήφος του χορού, στο κέντημα του ζάλου, να σου μιλάει η λύρα και να σε κατευθύνει τόνο-τόνο στην κίνηση του ποδιού, να παίρνει σαν χορευτής μελωδία και ρυθμό, να την μεταφέρει στο πάτωμα φτιάχνοντας γαϊτάνι, κέντημα και ζωγραφιά σε κάθε ζάλο. Άλλοτε γελαστός και άλλοτε σοβαροφανής και αγέροχος κάνοντας ερωτελεστία με τις προσεκτικές κινήσεις της μέσης σου, του προσώπου και των ποδιών σου. Να σου μαρτυρούν τα άκρα τι θέλει να σου πει η καρδιά σου στο χορό. Και κάτεχε αδημουρευτά και μυστικά αγαπώσε, και κάτεχε αδημουρευτά και μυστικά από μένα. Το ίδιο και ο τραγουδιστής, παραλαμβάνοντας στη γλώσσα του το μεγαλείο της μελωδίας, να το συναρμολογά με λόγια σωστά και καθαρά και να σου μιλεί άνετα δίνοντάς σου να γευτείς μέλι και ζάχαρη, χωρίς βιασύνη, δίχως καθυστέρηση, με δίχως φάλτσο και παρατονία, βγαίνοντας από το τραγούδι ένα θέμα ξεκάθαρο με το νόημα του στίχου. Η αγάπη σου έγινε δεντρί και μου κλεισέ το δρόμο. Αυτοί είναι βασικοί κανόνες που πρέπει να τηρούνται σε κάθε άνθρωπο που ξεφαντώνει ή παίζει ή χορεύει ή τραγουδεί, και όχι στο πρόχειρο. Ταιριάζομαι μικρή μου να σε πάρω. Όπα, μα ο έρωτας σε προχώρησε κι δεν μπορώ να κάνω. Θαρώ όμως ότι εξαρτάται από την ανατροφή, από τη συναναστροφή και από την κληρονομικότητα του ανθρώπου. Πώς αισθάνεται, ποια τα βιώματά του, οι αντιδράσεις του και προπάντων το μεγαλείο της ψυχής του. Αυτά όλα τα είδα, τα γνώρισα, τα γεύτηκα από καλούς μερακλείδες στο αδιάβα προπαντός της μάθησής μου. Τα συναρμολόγησα, τα ψηλάφισα και βγαίνει ένα τέλειο αποτέλεσμα, αλλά χρειάζεται μεράκι σε κάθε δουλειά και υπομονή. Έφυγα μετά, αφού ακρομεγάλωσα, και πήγα στη χωροφυλακή το 1948 το Φεβρουάριο μήνα. Τότε είχε πρωτοσυσταθεί ο ραδιοφωνικός σταθμός Χανίων με το Δασκαλάκι. Εκεί έκανε εκπομπή ο Στέλιος ο Κουτσουρέλης με το λαούτο του. Ήμουνα τότε στη σχολή. Κάθε τόσο οι αξιωματικοί, ο διοικητής ο Τζανακάκης και πολλοί άλλοι φίλοι μου, σώνει και καλά να μείνω στη σχολή μέσα και δεν μου δίναν, ας πούμε, με ένα έξοδο. Όλοι οι αξιωματικοί που είχαν μείνει επί φυλακή μέσα και ο διοικητής μαζί, μου βάνανε στέρηση εξόδου επίτηδες για να κάτσω μέσα να γλεντούμε. 1949 πήγαμε μετάθεση ύστερα στην Αθήνα, εκεί στην Ανωτέρα Πρωτευούσης, και άρχισε μια ολόκληρη ιστορία με την καθιέρωση πλέον στον κύκλο το κριτικό κόσμο των Αθηνών, η καθιέρωση, μπορώ να πω, της κριτικής μουσικής. Βέβαια προϋπήρχαν ο Μουζουράκης εκεί, ο Σκορδαλός, ένας τέλειος λιράρης, ο Τζιμάκης και πολλοί άλλοι. Τότε κέντρα δεν υπήρχαν διασκεδάσεως, κοσμικά κέντρα περιοπής δηλαδή, ήταν κάτι ταβερνάκια
50, 80, 100 καθισμάτων, τα μεγαλύτερα, τα λαϊκά κεντράκια. Αυτά. Αρχίσαμε λοιπόν με τον Βυζηριάννη, αξέχαστα το Γιώργη, τις πρώτες μας εκπομπές στη Ζαλοκώστα 3 στο σταθμό των Ενόπλων. Το 1950 έκανα μια αίτηση στην Επιτροπή της Μουσικής του ΕΙΡ τότε, Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας, στη Ριγίλης. Και ήτανε, αν θυμάμαι καλά, ο Βάρδογλης, ο Ψαρούδας, ο Καλομύρης, ο Σαλονικιός, όλοι αυτοί συγχωρεμένοι, και ο Επιζών ακόμα Σίμων Καράς, αυτός ο καλός δάσκαλος, ο οποίος αλήθεια με συγκίνησε που μου λέει είσαι πάρα πολύ καλός, τέλειος. Συνεχίσαμε ύστερα με το Στέλιο τον Κουτσουρέλη που μου ζήτησε συνεργασία, τα γλέντια μας στην Αθήνα, στο κέντρο του Μπασιά, με τον Ναύτη, με τον Μαριάνο, με το βιολί του και πολλούς άλλους αξιόλογους μουσικούς. Και από το 1951 και μετά αρχίσαμε τις εκπομπές από την ΕΡΤ, από την ΕΙΡ τότε. Ήταν λοιπόν σε κάποια αδράνεια, στασιμότητα αν όχι άγνωστη, η κριτική μουσική στον κόσμο της Αθήνας. Βέβαια τα χρόνια δύσκολα, γιατί μην ξεχνάμε ότι οι υπεύθυνοι άνθρωποι, οι διανοούμενοι, οι πολιτισμένοι, οι προηγμένοι των γραμμάτων και της τέχνης επιστήμονες κατά κανόνα δεν έκαναν παρέα τους λαϊκούς μουσικούς του τόπου μας. Τους αποστρέφονται και τους απέφευγαν στην παρέα, στα συμπόσια, στη συντροφιά τους και σε κάθε είδους εκδηλώσεις τους. Ήταν για αυτούς πολύ μπας κλάση λαϊκή ξεφάντωση και πολύ κατωτέρας ποιότητας η ασκομπαντούρα, το ταούλι, η λύρα και οτιδήποτε λαϊκό όργανο, και αυτοί που τα έπαιζαν. Ηρέσκοντο μόνο σε σοβαρή κλασική μουσική, λέει, ή έστω ορχήστρα με βιολιά και πιάνα ή κιθάρες ρομαντισμού και δεν ξέρω τι άλλο, για να διακρίνουν τάχατες ότι αυτοί είναι σπουδαγμένοι, πολιτισμένοι, προηγμένοι κοινωνικά, και οι άλλοι που αρέσκονται στο ταούλι, στο σφυροχάπιολο και στην λύρα, στο ριζίτικο τραγούδι, στις μαντινάδες και στο λαϊκό χορό, το δημοτικό εννοώ, πηδούνε σαν τις τράγους και δεν κατέχουν άλλο πράγμα και είναι φτωχοί συγγενείς στην κοινωνία. Εγώ γλεντούσα με την παρέα μου, τη γνωστή, με τους ανθρώπους μου, με τον κύκλο μου, με αυτούς που με καταλάβαιναν και τους ένιωθα περισσότερο. «50, 51, 52, 3 χρόνια παρέα με τον πολιτικό κόσμο της χώρας, Τσαλδάρη, Βενιζέλο, Παπανδρέου, στρατηγούς, πολιτευτές, βουλευτάδες και υπουργούς. Τους γνώρισα όλους. Εγλέντισα με όλους, στα τραπέζια τους, στις γιορτές τους, σε διάφορα κοσμικά κέντρα και εγώ με τη λύρα μου, κατά παραγγελία βέβαια, και κατά το κέφι τους, ποτέ κατά τη δική μου διάθεση. Γι' αυτό έχω και κάποιους λόγους να μιλώ. Το 1952 δίνω αίτηση παραιτήσεώς μου από το σώμα της Οροφυλακής. Έφυγα και με πήραν στη ραδιοφωνία Ριγίλης 2 στον οικονομικό κλάδο εις πράκτορα τελών ραδιοφώνων. Το ίδιο έτος όμως αλλάσει η κατάσταση, η πολιτική εννοώ, και μας έδιωξαν κάπου 60 μαζί και το γενικό διευθυντή, τότε αείμνηστο Τσιγάντερ. Εγώ έμεινα χωρίς δουλειά και επειδή δεν είχα τι να κάνω, παντρεύτηκα. Μέσα όμως σε ένα μήνα η ανάγκη με οδηγεί στη δουλειά. Την οποιαδήποτε δουλειά. Και καταλήγω στο εργοστάσιο. Και τι εργοστάσιο? Λιπασμάτων στη Δραπετσόνα. Μπήκα προσωρινά εκεί μέχρι να τακτοποιηθώ κάπου καλύτερα.
και ξέχασα και έκανα 16 ολόκληρα χρόνια. Όλη μέρα δουλειά, το βράδυ ταβέρνα για γλέντι και καθήκον. Όλη μέρα αγώνας για μεροκάματο μέσα στα γράσα και στα λάδια των μηχανών και τις σκόνες. Όλη νύχτα μέσα στις πούδρες, τα αρώματα και τις τουαλέτες. Άνηση ζωή. Όλη τη μέρα χαμάλης με φόρμα τσόκαρα και καβουράκι. Το βράδυ τσάκιση κολάρο και σκαρπίνι γυαλισμένο, καλλιτέχνης του τεστ. Με τύπο και πρωτόκολλο. Ποτέ όμως σιωτής. Κι άνθρωπος του εύκολου κέρδους. Ποτέ να εκμεταλλευτώ γνωριμίες. Ποτέ καπηλεία, οικειότητας και φιλίας. Ποτέ να χτυπήσω πόρτα για ρουσφέτη, αποβλέποντας στα ωφέλη μου. Τα θεωρούσα μικρότητες, ταπείνωση υποβιβασμού προσωπικότητας. Και αυτά για μένα ντροπή. Μηδενισμός ανδρικού εγωισμού, αξιοπρέπειας και περηφάνειας. Και το αποδίνω αυτό στην κληρονομικότητά μου, στον τρόπο της ανατροφής μου, στο αδούλωτο και απροσκύνητο της αρχαίγονης δωρικής μας ράτσας και στο υψηλό φρόνημα και καθήκον του καλώς εννοούμενου κριτικού χαρακτήρα μου. Αχ, βαρκά θα πάρω να διάβω γυαλά γυαλά, με 5 μερακλίδες να βάλω πλώρα στα χανιά, στα κρογιαλιά, να βρω καλούς μπεκρίδες, να βρω καλούς μπεκρίδες, τσικουδιά και κοκκινέλη, η ζωή μας γλέντια θέλει και φύγε καλή καρδιά. Ποτέ από σύλλογο, από κοινοφελή σκοπό, από εκδηλώσεις διάφορες, ή κοινοτικές, ή δημοτικές, ή κρατικές, ή ιδιωτικές, πολλές φορές δεν έλειψα. Αχ, γραπούσα και παλιόχωρα γυαλά γυαλά, στιά και με ραπέλο, ρε θέρνο, κάστρο και χανιά στα κρογιαλιά, να τα γυρέψω θέλω, να τα γυρέψω θέλω, με τους φίλους να γλεντήσω, μ' άλλο πράγμα δεν κερδίζω, εις το ψευτινό δουλειά. Πάντα συμμετοχή, γιατί το θεωρώ σαν καθήκον, σαν συμβολή μου, απαραίτητη, ανθρώπινη. Στο τέλος όμως αποδεικνύεται πίσω από κάτι τέτοια μια εκμετάλλευση αυτής μου της συμμετοχής, ακόμα και της προσφοράς μου. Άλλοι την γκαρπούνται και την οικειοποιούνται. Ποτέ δεν μιλώ όμως, άστους. Από το 1955 και μετά, μια επιτυχία πάνω στην άλλη, σε όλο τον κριτικό κόσμο και επίσης εκτός Ελλάδος. Το 1960 μας καλούνε στην Αμερική, η Παγκρίτιος Ένωση εκεί, για το Παγκρίτιο Συνέδριο στη Βοστόνη. Στη συνέχεια άλλη πρόσκληση για Αυστραλία, άλλη πρόσκληση για Αφρική, Γερμανία 4-5 φορές που έχουμε πάει και κάναμε πανευρωπαϊκό τουρνέ. Το 1971 πρώτο πήγα στην Νότιο Αφρική, στο Johannesburg, και πολλά άλλα τουρνέ. Ήτανε δε πάρα πολύ σημαντική κάθε φορά η επίσκεψή μου σε αυτές τις χώρες, από τους κριτικούς βέβαια και γενικά από τον ελληνισμό. Γιατί υπήρχε η δίψα, υπήρχε αυτή η επιθυμία του ελληνισμού εκτός Ελλάδος
οι Έλληνες, αλλά ειδικότερα οι κριτικοί, νιώθουν αδελφωμένοι. Νιώθουν περισσότερο τη δίψα και τη νοσταλγία να αισθάνονται κριτικοί στον ξένο τόπο. Δική μου ιδέα η ιστορία της μάθησης και διδασκαλίας στα κριτικόπουλα της μουσικής μας κληρονομιάς. Στόχος μου είναι να μπει σιγά σιγά και να αναγνωριστεί κάποτε η λαϊκή μας, η δημοτική μας δηλαδή μουσική, στα επίσημα οδεία του κράτους. Λέμε επίσημα, αλλά μην ξεχνάμε, ακόμα δεν έχουμε ελληνική μουσική ακαδημία. Επομένως, λείπει η ελληνική μουσική παιδεία από τον ελλαδικό χώρο. Τα παιδιά ίσως τους συγκινεί, δεν ξέρω, ο τρόπος της διδασκαλίας μου, το όνομα, ας μου επιτραπεί έτσι το χάδι που τους προσφέρω, η αγάπη που τους μεταδίδω, που κι εγώ παίρνω από τα παιδιά, γιατί αλήθεια μου αρέσουν τα παιδιά. Το 1979 πρωτάνοιξα το οδείο Ηρακλείου Απόλλων, το 1980 το οδείο Ρεθύμνης, το 81 το οδείο Χανίων, το 83 στο οδείο Αγίου Νικολάου και έπεται συνέχεια. Ένας λόγος είναι πως να επιζήσει, να επιβιώσει και να διαπρέψει πράγματι η ελληνική μας μουσική. Η πραγματικά ελληνική μουσική όμως, η δημοτική μας μουσική. Αυτή είναι η εθνική μας μουσική. Να γίνει δηλαδή κτήμα σε κάθε παιδί η μουσική κληρονομιά του τόπου μας. Ταιριάσανε τα γαρίμια μα το δικό μουρί, μα το δικό μουρίζικο. Mi
όχι μη δε τα γαρί μη του μη δε τα γαρί μη του βουνού. Η Κρήτη για μένα είναι μια φλόγα που με καίει. Είναι η ίδια μου η ζωή. Χωρίς Κρήτη δηλαδή, εγώ θαρώ και περιττώ να ζω. Όχι μόνο εγώ. Και η ρίζα μου, και η ράτσα μου, και η γενιά μου, και ακόμα και η οικοί μου. Είναι για μένα ο επίγειος παράδεισος σε αυτόν τον κόσμο. Έχω γυρίσει όλο τον πλανήτη από 3-4 φορές. Σαν την Κρήτη, εγώ τουλάχιστον το πιστεύω. Δεν υπάρχει άλλο μέρος και άλλος λαός. Μεσοπελαγάρα μενίζω και έχω πλώρα τον καημό. Μεσοπελαγάρα μενίζω και έχω πλώρα τον καημό. Και έχω την αγάπη πυρήμα κι αλμπουρώ το χωρισμό. Και έχω την αγάπη πρίμα κι αλμπουρώ το χωρισμό. Θάλασσα μη με διώχνεις μακριά, χωρίς με μου έχεις κάψει την καρδιά. Την κορφή του ψιλορίτη με παράπονο θωρώ και με δάκρυα την Κρήτη φεύγω κι αποχαιρετώ. Και με δάκρυα την Κρήτη φεύγω κι αποχαιρετώ. Θάλασσα μη με διώχνεις μακριά, χωρίς με μου έχεις κάψει την καρδιά.